να συστηθούμε. Είστε η... Είμαι η Βασιλική Καρακώστα. Και είστε... Και είμαι ερμηνεύτρια. Όταν ένα δηλαδή, παιδί... τραγουδίστρια, ας πούμε. Τραγουδίστρια. Γιατί λέτε ερμηνεύτρια όμως, γιατί χρησιμοποιείτε ειδικά αυτή τη λέξη? Γιατί αφηγούμε τις ιστορίες μέσα από τις νότες και ερμηνεύω με το δικό μου τρόπο. Ωραία. Ας πούμε... Το λέω με το δικό μου τρόπο, άρα έχω τη δική μου ματιά. Είναι εξαιρετικά έτσι πως το λέτε. Να κάνουμε όμως και κάτι. Πάντοτε εμείς εδώ σαν Αθηνοδρόμιο σκεφτόμαστε για τους μεγάλους, σκεφτόμαστε για τους εφήβους, σκεφτόμαστε και τους πολύ μικρούλιδες. Σε ένα πολύ μικρό παιδάκι. Όταν λέμε ερμηνεύω, πώς θα το εξηγούσατε? Είναι σημαντικό μια τραγουδίστρια που είναι ερμηνεύτρια. Ναι. Ότι θα του έλεγα ότι έχω μια ιστορία, ναι, και κοιτώ με λεπτομέρεια να την περιγράψω στον άλλο. Ωραία, και να καταλάβει όλα τα συναισθήματα αυτής της ιστορίας. Ναι, και να καταλάβει όλα τα συναισθήματα, να βαθύνω δηλαδή, να μπω βαθιά μέσα στην ιστορία, να γίνω ένα με την ιστορία. Πολύ ωραία. Ένα με το παραμύθι, είτε είναι τραγούδι. Και οι μεγάλοι έχουν ανάγκη να καταλάβουν. Ναι, νομίζω ότι άμα το εξηγήσουμε σε ένα παιδί, θα το καταλάβουν και οι μεγάλοι. Ακριβώς. Το λέω. Η διαφορά. Εντάξει τώρα. Το ερμηνεύω έχει να κάνει και με μια δημιουργική πλευρά για τους μεγάλους. Δηλαδή έχει να κάνει με το ότι κατανοώ την ιστορία, ξέρω τι λέω. Ενώ το τραγουδό περπατώ πιο πολύ τις νότες. Ας πούμε, έχει να κάνει με την οδή. Τώρα αυτό και πάλι είναι μια δική μου ερμηνεία. Χωρίς να... Τη δική σας θέλουμε. Ναι. Τη δική σας θέλουμε. Δηλαδή μια δική σου άποψη για τα πράγματα. Άρα ο τρόπος με τον οποίο καταλαβαίνω εγώ ένα τραγούδι είναι αυτός ακριβώς ο τρόπος με τον οποίο τον ερμηνεύω και το εξηγώ στον άλλο τραγουδιστά. Μάλιστα. Ας το πω έτσι, σαν δάσκαλος. Ακριβώς. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Να ρωτήσω κάτι, κυρία Βασιλική Καρακώστα. Και στη συνέχεια μπορεί να λέμε Βασιλική. Και στη συνέχεια μπορεί να λέμε Βασιλική, βεβαίως. Σε ποια ηλικία αποφασίσατε ότι εγώ θέλω να γίνω τραγουδίστρια? Πότε το είπατε, πότε αποφασίσατε? Συνειδητά έχω την εντύπωση ότι ήμουνα εκεί 14. Πάντα τραγουδούσα, αλλά συνειδητά ότι λες να ασχοληθώ με αυτή τη πλευρά του εαυτού μου ήταν 14. 14. Ναι. Επαγγελματικά ξεκίνησα 15. Δεν απαγορεύεται η παιδική εργασία? Δεν ξεκινάει ως εργασία το συγκεκριμένο, αλλά ήμουνα σε μια προστατευμένη κατάσταση. Δηλαδή, ενώ πήγαινα στο σχολείο, τραγουδούσα με ανθρώπους που εμπιστευόμουν, είτε ήταν δημοτική μουσική γιατί ξεκίνησα από τα δημοτικά πανηγύρια, είτε ήταν σε χώρους, ημέρες που επιτρεπόταν κτλ. Αλλά σιγά σιγά με απορροφούσε. Έλληνα δηλαδή αρμονία μέσα στα μαθηματικά, έκανα διάφορα τέτοια. Σιγά σιγά με απορροφούσε αυτό. Ωραία, οπότε σας κυρίευσε και γίνατε ολοκληρωτικά αυτό που σας άρεσε τελικά. Πάρα πολύ ωραία. Το ρωτάμε αυτό γιατί πολλά παιδάκια παίζουν σε διαφημίσεις, τραγουδάνε και είναι ένα θέμα το πότε είναι διασκέδαση για τα παιδιά τα ίδια και απόλαυση και πότε είναι εργασία κανονική. Να το πούμε και αυτό. Πότε είναι διασκέδαση και πότε είναι... Εργασία. Αυτό έρχεται περπατώντας, βλέπεις τα βήματα, δεν ξέρεις. Έτσι είναι, ναι. Αλλά συνήθως λένε ότι το ταλέντο είναι κάτι που ασχολείται κάποιος όταν είναι παιδί και συνεχίζει και το κάνει και στις υπόλοιπες ηλικίες του. Πολύ ωραίο αυτό. Έτσι λένε. Ότι το ταλέντο είναι αυτό, ότι κάτι που εν δυνάμει δείχνεις μικρός, εφόσον ζεις σε ένα μέρος με μια ελεύθερη έκφραση και δεν είσαι περιορισμένος και έτσι αγχωμένος. Και από εκεί και πέρα το συνεχίζεις για όλη τη ζωή αυτό το παιδικό σου παιχνίδι. Το κρατάω αυτό. Το κρατάω αυτό. Και πολλές φορές μπορεί να μην το επιτρέπουν οι γονείς, μπορεί να μην το έχουν διακρίνει οι γονείς. Είναι μία φωνή μέσα που το ζητάει. Είναι μια ανάγκη. Ναι, είναι μια ανάγκη, ας πούμε, που σε τραβάει από τα μαλλιά. Μπορεί να είναι όλες οι συνθήκες αντίξωες, να πηγαίνουν όλα, να σου δείχνουν κάτι άλλο, το πρέπει να γίνει αυτό, πρέπει. Τελικά κανείς δεν ξέρει από τους έξω το πρέπει πέραν του εαυτού σου. Οπότε στέλνετε ένα μήνυμα στα παιδιά που έχουν ένα ταλέντο και την ανάγκη μέσα τους. Να έχουν πίστη. Η πίστη είναι πιο δυνατό από την τρέλα. Είναι πιο δυνατό πράγμα. Η τρέλα είναι μια στιγμή. Μια πλάκα της καθημερινότητάς μας. Αλλά η πίστη είναι το οξυγόνο. Ακλόνητη πίστη. Ακλόνητη πίστη. Ελπίζω να ακούν τα παιδιά. Ναι, ναι. Και να δυναμώνει η απόφαση και μέσα τους. ακλόνητη πίστη και να βρίσκεις και τρόπους πώς μπορείς να το δυναμώσεις αυτό. Δηλαδή, πώς μπορείς να αποκτήσεις δεξιότητες, που σημαίνει
τεχνική, που σημαίνει μου αρέσει το μπάσκετ, μπορώ να καθίσω να ασχοληθώ με στόχο και να δώσω χρόνο κάθε μέρα, εξάσκηση από μισή ώρα, κάθε δουλειά, μέρα. Λοιπόν. Ναι. Δουλειά η οποία όμως πρέπει να ξεκινά από ένα βαθύτερο θέλω, όχι επειδή έτσι πρέπει. Όχι καταναγκαστικά. Δουλειά. Να αγαπάς αυτό που είσαι και αυτό που θες να γίνεις. Είναι πολύ γενικό αυτό. Εγώ στην ξέρω. ηλικία των μικρών χρόνων μου, που πάντα κυκλοφορούν αυτές οι ηλικίες μέσα μου και τώρα ακόμη, δεν καταλάβαινα όταν αγαπάς τη μουσική. Αγαπώ τη μουσική, είναι πολύ γενικό. Τι πάει να πει αγαπώ. Έχω ανάγκη, είναι πολύ πιο νομίζω σημαντικό να. Έχω ανάγκη. Με τραβάει από τα μαλλιά, δεν με αφήνει. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Να ρωτήσω κάτι άλλο τώρα, γιατί το θέμα αυτό δεν τελειώνει με την ανάγκη μέσα μας. Και εντωμεταξύ νομίζω ότι έτσι για να το κλείσουμε, ότι προστίθεται και σε άλλες ανάγκες που φέρνει η ζωή, που φέρνει η επόμενη ηλικία, καθώς μεγαλώνουμε, μας αρέσουν περισσότερα πράγματα, χάνουμε λίγο τον προσανατολισμό μας, πρέπει να... Όλα προσφέρουν στο βασικό στόχο, ακόμα και όταν χάσει το στόχο υπάρχει λόγος που το χάνεις. Υπάρχει λόγος. Πολύ ωραία. Δεν θέλει πανικό. Όχι. Σωστά. Θέλω να πω κάτι. Έχω και εγώ λίγο τρακ σήμερα. Να πούμε ότι είναι το πρώτο βίντεο, Είναι το πρώτο θα βίντεο. σας φέρω πολύ τύχη. Θα σας φέρω τύχη, γιατί είμαι ένας άνθρωπος πολύ αφοσιωμένος σε αυτό που κάνω, οπότε θα σας φέρω τύχη. Ωραία. Μάθαμε στο Αθηνοδρόμιο ότι με τα παιδιά της γειτονιάς σας, ποια είναι η γειτονιά σας, αλήθεια? Να το πω. Βέβαια. Ναι, να το πω. Ο νέος κόσμος είναι. Ο νέος κόσμος είναι. Ότι, τι έχετε κάνει εκεί με τα παιδιά της γειτονιάς? Εγώ από μικρή είχα πάρα πολύ αγάπη στα παιδιά. Και από τότε που ήμουν δηλαδή στο σπίτι με τους γονείς μου, όταν ερχόντουσαν φίλοι, μάζευα όλα τα παιδιά στο δωμάτιό μου και τους διασκέδαζα. Μάλιστα. Και υπήρχε μια τρομερή έτσι επαφή. Για χρόνια σκεφτόμουν και έλεγα και ήθελα να έρθω σε επαφή με τα παιδιά. Αυτό γίνεται στις συναυλίες μου, πάντα μπροστά θα δεις τα πιτσιρίκια να προστατούνε, ναι, και να βλέπω έτσι τα ματάκια τους σαν αστεράκια. Αλλά ήθελα κάτι έτσι να έρθω πιο κοντά μαζί τους. Εκεί πέρα η μόνη υποδομή λοιπόν που υπήρχε ήταν η εκκλησία. Και να σας πω και την αλήθεια, πλησιάζοντας τους ιερείς, οι οποίοι ήταν πάρα πολύ καταπληκτικοί άνθρωποι, και με ενδιαφέρον για την κοινότητα εκεί, είναι η Εκκλησία της Παναγίτσας, συζήτησα με έναν από τους ιερείς, είναι 3, και του είπα τη σκέψη μου και άνοιξαν τις αγκάλες τους, μου δώσαν ένα κτίριο εκεί και έτσι ξεκίνησα την χοροδία με τα παιδιά. Πάρα πολύ. Ουσιαστικά είναι ένα κάλεσμα, δηλαδή ένα έλα κοντά μας, σε έναν τρόπο ελεύθερης έκφρασης, μέσω της μουσικής. Πιο συγκεκριμένα, τι κάνετε ακριβώς λοιπόν? Πιο συγκεκριμένα, το βασικό, εντάξει, εμένα τα εργαλεία μου είναι η μουσική, που σημαίνει είναι τα λόγια, οι στίχοι, αλλά και οι νότες. Είναι ο ρυθμός, εκεί αυτό που χτυπά στο χέρι, είναι ο ρυθμός, και το κείμενο, και η γλώσσα έχει ρυθμό, εντάξει. Ωραία. Ξεκίνησα λοιπόν με αυτή την καθοδήγηση, ότι εγώ θα τους δείξω τη μουσική και το τραγούδι. Μέσα από εκεί όμως ανακαλύπτεις άλλα πράγματα, διότι πάντα ξέρεις ότι πηγαίνεις να συναντήσεις άλλους ανθρώπους, που σημαίνει ότι έχεις κάτι στο μυαλό σου για να προσφέρεις και να δείξεις, αλλά μαζί θα το κάνετε. Ναι. Με τα παιδιά, που συνήθως πολλές φορές μπορεί να ξέρουν και περισσότερα πράγματα να εστιάζουν. Άρα πηγαίνω με το πνεύμα της συνεργασίας, γνωρίζοντας ότι τι θα τους διδάξω, ας πούμε. Και έτσι σιγά σιγά τα πρώτα πράγματα που διδαχθήκαμε ήταν να πίνουμε πολύ νερό. Γιατί? Να αναπνέουμε σωστά και να χαμογελούμε. Πίνουμε πολύ νερό για να υπάρχει ενυδάτωση στον οργανισμό. Μάλιστα. Αναπνέουμε σωστά για να υπάρχει οξυγόνο, διότι το τραγούδι είναι οξυγόνο. Και χαμογελούμε για να σηκωθούν τα μαγουλάκια μας ψηλά, που είναι το ηχείο, το μουσικό μας. Επί της ουσίας φροντίζω το μουσικό όργανο που είναι το σώμα μας. Μάλιστα. Στόχος μου λοιπόν, ή ξέρω εγώ ένα θέλω μου, είναι πέραν ότι βλέπω αυτές τις φατσούλες και μου αρέσει πάρα πολύ και έχουμε και πολύ αγάπη, είναι έτσι σαν όνειρο, ας πούμε, μου λένε ένα όνειρο. Εγώ θέλω να τη λέω η χοροδία της γειτονιάς μου. Παρένθεση, η χοροδία της γειτονιάς μου.
Και θα ήταν πάρα πολύ ωραίο αυτό να γίνεται σε κάθε γειτονιά της Αθήνας ή σε κάθε γειτονιά. Και να μπορεί και να νιώσει ο έφηβος, ο μεγαλύτερος, ο 60χρονος, δεν έχει σημασία, ότι μπορεί και αυτός να το κάνει. Και ας μην έχει μουσική κατάρτιση. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Να έχει μια απλότητα, η δομή της ύλης, ας πούμε, ή του τρόπου της προσέγγισης, που να μπορεί να το κάνει ο καθένας στη γειτονιά του. Να στείλει μια μικρή χοροδία στη γειτονιά του. Αυτό ήταν, ας πούμε, πρωτοαρχικά. Λέω, θα κάνω κάτι το οποίο δεν θα είναι το εξειδικευμένο. Όποιο παιδί μετά θέλει να εστιάσει πιο πολύ στη μουσική, μπορεί να το αναζητήσει. Το βασικό εδώ είναι να υπάρχει αυτό που λέμε δημοκρατικό πνεύμα, δηλαδή να μην επικρίνει κανείς κανέναν. Και σιγά σιγά να ελευθερώνεται. Η μουσική είναι ένα ισχυρό εργαλείο που μπορεί να βοηθήσει στην ελευθερία της έκφρασης. Μάλιστα. Ωραία. Και αφού το ξεκινήσατε αυτό, με τους σκοπούς τους ωραίους που ακούσαμε. Και ευχαριστώ και πάρα πολύ τους ιερείς που αγκαλιάσανε και μου δώσανε ένα πολύ ωραίο μέρος εκεί. Μπορείτε και να σου αναφέρετε αν θέλετε. Όχι, εντάξει. Είναι η Παναγίτσα του νέου κόσμου. Ωραία. Κοινοσάργουσα. Να ρωτήσω κάτι τώρα, πάμε λίγο πιο εξειδικευμένα. Ποια είδη μουσικής, τι τραγούδια επιλέγετε σε αυτή τη χοροδία? Είναι νέα η χοροδία μας, έτσι έχει ξεκινήσει, είναι νέα δηλαδή, είναι καινούρια, τώρα περπατά. Άλλο γεγονός τώρα. Πηγαίνοντας εκεί, εγώ έχω τα ακούσματά μου ή κάτι που το ένα μου πόδι σαν καλλιτέχνης είναι η παραδοσιακή μουσική, πατώ εκεί και στο άλλο πατώ στο σύγχρονο ρεπερτόριο ή στα καινούργια τραγούδια. Μάλιστα. Από τη δισκογραφία μου, έτσι. Εκεί πέρα, όταν πρωτοσυνάντησα τα παιδιά, τους ζήτησα να μου γράψουν το αγαπημένο τους τραγούδι, για να καταλάβω πού βρίσκονται. Βεβαίως. Τώρα, κινηθήκαμε στα πλαίσια της γιορτής των Χριστουγέννων, κινηθήκαμε σε παραδοσιακά τραγούδια, αλλά όσο περνάνε οι μέρες, βρισκόμαστε κάθε Κυριακή, όσο περνάνε οι μέρες θα δημιουργούμε ένα ρεπερτόριο που θα είναι εφόλης της ύλης. Ό,τι μας κάνει κέφι, σε οποιαδήποτε γλώσσα, φυσικά με πυρήνα κεντρικό την ελληνική. Μάλιστα. Κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ να τους κάνω και τους αρέσει από ό,τι βλέπω, είναι να διαβάζουν τους στίχους πριν τραγουδήσουμε. Διότι αν διαβάσεις σωστά τους στίχους, τονίζεις τη λέξη εκεί που πρέπει, η μουσική θα έρθει σαν νερό. Ναι, έτσι είναι. Έχει κάποιο, πέραν όλων αυτών, κάποιο στόχο πιο μακροπρόθεσμο, ας πούμε, η χοροδία να πάει κάπου να δίνει κάποιες συναυλίες? Είμαι άνθρωπος που περπατώντας βλέπω το δρόμο. Ωστόσο, φυσικά και φαντάζομαι ή οραματίζομαι ή ονειρεύομαι, εννοείται. Ωραία. Θα ήθελα να είχαν τη δυνατότητα εκείνα και το χρόνο, ναι, να κάνουν κάτι που να πάρει σχήμα. Μάλιστα. Διότι τι είναι η τέχνη? Είναι το αίσθημα που παίρνει μορφή. Παίρνει κάτι, που γίνεται κάτι. Το αίσθημα που γίνεται κάτι. Δεν είναι απλά ένα αίσθημα. Μακάρι να είναι ένα φωτεινό μέρος, ας πούμε, της ζωής τους, που θα μπορούν και ασχέτως από τα επαγγέλματα ή οτιδήποτε κάνουν, να εκφράζονται ελεύθερα. Πάρα πολύ ωραία. Και σαν επαγγελματίας φυσικά που είμαι μουσικός και ερμηνεύτρια και δημιουργός, εννοείται ότι θα ήθελα κάποια στιγμή να τα παρουσιάσω στη σκηνή. Μακάρι, δηλαδή σας το ευχόμαστε ολόψυχα, πραγματικά και για τα ίδια. Θα σας καλέσουμε να μας εννοείται, θα σας κινηματογραφήσουμε, να σας δείξουμε κανονικότατα. Ναι, και πραγματικά δηλαδή αναφέρομαι εδώ και κοιτώ την κάμερα, θα ήταν πάρα πολύ όμορφο. Δεν χρειάζεται να ξέρει κάποιος μουσική καλά, να παίρνει την πρωτοβουλία και να δημιουργήσει στη γειτονιά του τη χοροδία της γειτονιάς του. Δηλαδή το δίνω σαν ευχή και σαν ιδέα, ναι. Πολύ καλά. Ευχαριστούμε και ελπίζουμε όλος ο κόσμος να ακούσει. Και όποιος θέλει είναι πρόσδεκτος να έρθει να μας επισκεφθεί. Πολύ σημαντικό και αυτό. Και στο τέλος θα πούμε και πώς μπορεί κάποιος να σας βρει. Βεβαίως. Ωραία. Τώρα να πάμε λίγο σε εσάς πιο μέσα σας όσον αφορά αυτό. Μας μιλήσατε για τις προθέσεις σας απέναντι σε αυτά τα παιδιά και πώς αυτές οι προθέσεις εκφράζονται με αυτή την πράξη σας και την ενέργειά σας. Δεν θα ξαναχρησιμοποιήσω τη λέξη να αγαπήσουν τη μουσική κτλ.
Βλέπετε αυτά τα παιδιά μέσω αυτής της προσπάθειας με έναν τρόπο να αλλάζουν? Να μεταμορφώνονται. Ναι. Ναι. Ναι, το βλέπω. Αλλά, ναι, κοιτάξτε, η πρόθεση είναι ότι πιο δυνατό έχουμε να ασχοληθούμε με την εποχή που ζούμε. Ναι. Πολλές φορές παίζει ρόλο πιο πολύ η πρόθεση παρά το τι κάνουμε. Μάλιστα. Είμαι πολύ αυστηρή λίγο. Είμαι αρκετά αυστηρή βασικά σε αυτό. Η πρόθεση, ειδικά όταν έχεις να κάνεις με παιδιά. Και εγώ. Ο βασικός μου, ας πούμε, η βασική σκέψη για να συμβεί αυτό ήταν η συνέπεια από την πρώτη στιγμή που είπα ότι θα το κάνω. Συνέπεια ότι θα πρέπει να είμαι εκεί κάθε φορά που θα το δημιουργήσουμε. Ύστερα, αν θέλουν να συνεχίσετε, τα παιδιά θα το συνεχίσουν. Δεν θα... Ναι, έτσι είναι. Δεν είναι ότι εγώ κάνω μια προσέγγιση, ας πούμε, μια πρόταση. Από εκεί και πέρα θα σας πω κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ για μένα σημαντικό, επειδή ασχολούμαι και με τη φωνή. Όπως ξέρετε εσείς καλύτερα από μένα, φωνή σημαίνει φως. Από το αρχαίο ρήμα φάω. Ναι. Οπότε, ετυμολογικά. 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 Από το ρήμα, το αρχαίο ρήμα φάω σημαίνει φως. Φωτίζω. Φωτίζω, Βεβαίως. Καταβγάζω. Άρα με τη φωνή μας φωτίζουμε ό,τι κουβαλάμε μέσα μας. Όχι μόνο μέσα μας, αλλά με τις λέξεις και τον λόγο φωτίζουμε, δηλαδή τι κάνουμε κατανοητό. Είναι η επικοινωνία μας. Το οτιδήποτε εννοείται. Αλλά ας μιλήσουμε για ένα πιο εσωτερικό παιχνίδι. Βεβαίως. Γιατί μου είπατε για τη μεταμόρφωση. Βεβαίως. Άρα λοιπόν το εσωτερικό παιχνίδι της φωνής φωτίζει αυτά που νιώθεις και σιγά σιγά νιώθεις πιο ελαφρύς. Ελευθερώνεσαι. Όσο δυναμώνει η φωνή και όσο μπορείς να την εκφέρεις και να την βγάλεις προς τα έξω, τόσο πιο μεγάλη αυτοπεποίθηση νιώθεις, πιο καλά, πιο έτσι να αυτοσχεδιάσεις, να γελάσεις, να κάνεις λάθος. Εγώ κυρίως από τα λάθη βρίσκω τα πιο σωστά. Ναι, τελικά Ναι. λειτουργεί αυτό. Και έτσι που λέτε, ναι, από αυτή την άποψη, επειδή ασχολούμαστε με τη φωνή που εκφέρει Τη σκέψη, τα συναισθήματα, να φωτίσουμε τον εσωτερικό μας κόσμο και να μην φοβόμαστε να κάνουμε λάθη, ναι, υπάρχει μεταμόρφωση και χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Αν έχετε παρατηρήσει τους ανθρώπους έτσι που μιλάνε, μας ψιθυρίζει τα... Αυτό δεν είναι μουσικό πιάνο που λένε σιγά. Είναι από μια συστολή, μην ακουστώ πολύ και ενοχλήσω κτλ. Είναι φόβος. Είναι ένας φόβος, ναι. Που δημιουργείται τώρα για διάφορους λόγους. Για πάρα πολλούς. Όλοι μας περνάμε από αυτά. Έτσι είναι. Οπότε ακούτε παιδιά, όποιος περνάει από κάτι τέτοιο μπορεί με τη μουσική. Η μουσική είναι ελευθερία. Έτσι. Ωραία. Να πάμε λίγο τώρα στο ένα σας πόδι, όπως είπατε, στην ελληνική μουσική. Ναι. Θέλω να πω το εξής, ότι είναι, για τα παιδιά που δεν ξέρουν, είναι ένα θέμα το οποίο συζητάτε ή συζητιέται στην Ελλάδα πόσα χρόνια, αλήθεια, για το τι είναι η ελληνική μουσική και πού πάει κτλ. Εγώ δεν ξέρω, δεν γνωρίζω να σας πω την αλήθεια. Δεν το συζητώ. Εγώ απλά βρίσκομαι στη σκηνή και τραγουδώ ή λέω αυτό που μου αρέσει. Δεν ξέρω, υπάρχουν άνθρωποι πολλοί που θαυμάζω δεν ξέρω που πάει ή πάει, ξέρω εγώ. Ωραία. Ωραία. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι όσο μπορώ να τραγουδώ στη γλώσσα μου. Δηλαδή, καταρχήν νιώθω ότι ακόμα τη μαθαίνω. Αφού καμιά φορά κάνω πλάκα στους Άγγλους, γιατί μιλάω έτσι αστεία στα αγγλικά, με ελάχιστα αγγλικά και τους λέω συγγνώμη, αλλά προσπαθώ ακόμα να μάθω τη γλώσσα μου. Διότι νιώθω ότι είναι αστήρευτη, ότι είναι έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις, πάρα πολλούς τρόπους να εκφράσεις, να... Μιλιέται χιλιτερίδες. Ναι, Οπότε εμένα ήταν το παιχνίδι μου από μικρή το λεξικό. Ναι. Ναι, ήταν το παιχνίδι μου. Δηλαδή έβρισκα μία λέξη σε ένα μυθιστόρημα ή κάπου και έμπαινα μέσα στο λεξικό και χανόμουν για ώρες. Ωραία. Η μία λέξη έφερνε την άλλη. Οπότε τώρα, εμένα μου αρέσει η παραδοσιακή μουσική γιατί φέρει κάτι πάρα πολύ παλιό και συγχρόνως νέο. Γιατί για να μπορεί να έχει σωθεί κάτι από το παρελθόν και να το ακούμε εμείς τώρα, ας πούμε ένα τραγούδι του 1700, πάει να πει ότι η ιστορία του είναι πάρα πολύ έτσι, δυνατή και αξίζει να υποθεί ξανά. Και λειτουργεί και σαν έμπνευση η παράδοση. Πάντα ήμουν ένας άνθρωπος που έλεγα ότι θέλω
τραγουδώντας ας πούμε παγκόσμια, να ξέρω ποια είναι η αφετηρία μου. Και η αφετηρία μου είναι η Ελλάδα. Όταν άκουγα μικρή τις λύρες, τα νταούλια και μάθαινα για αυτές τις ερωτελεστίες, με την έννοια της τελετής, της γιορτής, που συναντιέται πολλοί κόσμος και χορεύουν και τραγουδάνε, μου άρεσε πάρα πολύ όλο αυτό. Άλλωστε νιώθω ότι η δημοτική μουσική είναι η συλλογική μας μνήμη και δημιουργία. Είναι η δημιουργία του εμείς. Πέρα από τους τραγουδοποιούς μας και τους συνθέτες. Το οποίο θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ δυνατό χαρακτηριστικό στη χώρα μας. Και πλούσιο. Έτσι. Και να τολμήσω να συμπληρώσω πως είναι ένα όχημα του οποίου η κεκτημένη ταχύτητα δεν έχει μειωθεί. Όλα είναι μπορεί να μας κουβαλήσει πολύ μακριά. Πολύ ωραία. Και μερικές φορές δεν εξηγούνται κιόλας. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Τελείωσε. Αυτό, ναι. Ωραία. Να ρωτήσω το εξής τώρα. Μια και εμείς είμαστε παιδιά, μικρά και μεγάλα. Θα τραγουδήσετε παιδικά τραγούδια? Έχω συνεργαστεί και έχω συμμετάσχει σε μια δισκογραφία που λέγεται ένα τρελό αλφαβητάρι. Αυτό. Είναι της κυρίας Μπουμπουρή. Μάλιστα. Τα λόγια είναι της κυρίας Μπουμπουρή, Ράνια Μπουμπουρή, και η μουσική είναι του Αλκιβιάδη Κωνσταντόπουλου. Και έχω τραγουδήσει το Ιώτα και το Χ. Και μάλιστα καμιά φορά το βάζω και στο προγραμματά μου, δηλαδή, και στις συναυλίες μου. Πολύ ωραία. Ναι, να ψάξουμε στο διαδίκτυο να το βρούμε? Βεβαίως να ψάξετε στο διαδίκτυο. Θα ψάξουμε. Μπορώ να σας το στείλω κιόλας. Να μας το στείλετε και θα το ανεβάσουμε στο Αθηνοδρόμιο. Η κυρία Μπουμπουρή έχει μεγάλη σειρά βιβλίων για παιδικά βιβλία. Μάλιστα. Αλλά για να συμπληρώσω λίγο την προηγούμενη ερώτηση σε σχέση με τη μουσική, η δισκογραφία μου, με το πιο πρόσφατο δίσκο που λέγεται Κουρελού, περιέχει και τραγούδια σημερινά, τωρινά, νέες δημιουργίες δικές μου, αλλωνών ανθρώπων που συνεργάζομαι, και ο πρώτος μου δίσκος ήταν «Η Σβούρα και άλλες ιστορίες» με τον Νίκο Πορτοκάλο. Πολύ που είναι μεγάλη μου τιμή. Με προλάβατε, θα σας τα ρωτούσα αυτά. Πιο μετά, νόμιζα φύγαμε. Όχι. Νόμιζα φύγαμε από εκεί. Όχι, μα δεν μια τρελή αλφαβήτα. Είναι εξαιρετική δουλειά. Ωραία. Είναι και άλλοι πάρα πολλοί συνάδελφοι. Ωραία. Ο κύριος Σαββόπουλος, πολλοί τραγουδάνε μέσα σε αυτό. Ωραία. Ευχαριστούμε που μας το λέτε. Ακούτε, παιδιά. Με προλάβατε για τη δισκογραφία. Να ξέρετε, παιδιά, θέλω να πω κάτι τώρα για την κυρία Βασιλική. Ότι Καρακώστα, φυσικά. Ότι οι καλλιτέχνες θέλουν να μιλούν για το έργο τους, γιατί είναι τα παιδιά τους. Είναι πραγματικά σαν παιδιά τους. Και ποιος γονιός δεν θέλει να μιλάει για τα παιδιά του? Θέλει με μεγάλη χαρά. Λοιπόν, για να πούμε την αλήθεια, έτσι είναι. Και να υπάρχει και μια ενημέρωση, μια γνωστοποίηση. Μπορεί να, δηλαδή, πρέπει, να γνωρίζει. Θα γράψει ένα παιδί ένα ποίημα ή ένα κείμενο. Θα πρέπει να πάει στον δάσκαλό του και να του πει: δάσκαλε, έγραψε αυτό το κείμενο, θέλετε να το διαβάσουμε? Όχι μόνο αυτό, αλλά και οι έφηβοι ακόμα, γυμνάσιο, λύκειο, να δείτε με πόση χαρά ό,τι φτιάχνουν, γράφουν, μουσική παίζουν κτλ. Με πόση χαρά τα παρουσιάζουν. Το μοιραζόμαστε λοιπόν. Ναι, το μοιραζόμαστε πάντα. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που μοιράζομαι εδώ πέρα τις σκέψεις μου και αυτά που έχω δημιουργήσει με το Αθηνοδρόμιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εύχομαι και να πάει πάρα πολύ καλά, να αγαπηθεί. Μακάρι, αυτό το λέτε. Πείτε μας τώρα τι έχετε τους δίσκους σας. Τι έχετε... Είπαμε, είναι ο πρώτος δίσκος που είναι με τον Νίκο τον Πορτοκάλογλου, Σβούρα και άλλες ιστορίες. Ωραία. Ο επόμενος είναι Τα Επικίνδυνα, που έχει πάρει τον τίτλο του από το ποίημα του Καβάφη. Μάλιστα. Και είναι και η Σβούρα και άλλες ιστορίες. Υπάρχουν συμμετοχές πάρα πολλές. Με τις 100 κιθάρες έχω τραγουδήσει στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών, παραδοσιακά τραγούδια. Και ιδιαίτερα αυτό που άρεσε πάρα πολύ ήταν, πείτε το. Το Ποντιακό, το Πάρθενη Ρωμανία, ναι. Πάρθενη Ρωμανία. Ναι. Πάρθενη Ρωμανία τι σημαίνει στην ποντιακή διάλεκτο? Ότι την πήραν, ότι την έχουν αρπάξει. Έπεσε η Κωνσταντινούπολη. Ναι. Άλλα, τι άλλο έχετε? Πολλές συνεργασίες, ταξίδια, συναυλίες, με τον κύριο Σαββόπουλο έχουμε πάει, μέχρι την Ιαπωνία έχουμε φτάσει.
με τον Πετρολούκα Χαλκιά, αυτόν τον τεράστιο κλαριντζή, έτσι είναι η δημοτική. Κλαριντζής, έτσι είναι η δημοτική. Τώρα είναι βουνού. Κοιτάξτε, τραγούδα του βουνού, η πυρώτης. Του βουνού. Και μας αντιπροσωπεύει και εκτός Ελλάδας απίστευτα. Απίστευτα. Λοιπόν, έχω συνεργαστεί με πάρα πολύ κόσμο. Δηλαδή, από μικρή ήθελα δηλαδή, να συνεργαστώ και να μάθω αυτό το οποίο αγαπώ και από άλλες σκέψεις και δράσεις. Σίγουρα θα ξεχάσω κάποιον και δεν είναι τώρα να πούμε και όλοι μας την... Όχι. Αυτή την εποχή ετοιμάζω συναυλίες στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Μάλιστα. Ολοκληρώνεται το άλμπουμ Κουρελού. Ωραία. Γιατί έχει συμβεί ήδη σαν ένα κέρασμα, τώρα θα ολοκληρωθεί και προχωράμε. Η χοροδία μας είναι ζεστή, κάθε εβδομάδα συμβαίνει. Ωραία. Και είμαι στη διάθεσή σας. Ευχαριστούμε πολύ. Γι' αυτό και θα πω κάτι τελευταίο και θα κλείσουμε. Με αυτό δεν θα σας κουράσω άλλο. Να πω στους γονείς και στα παιδιά που μας βλέπουν στο Αθηνοδρόμιο γιατί διαλέξαμε την κυρία Καρακώστα, την κυρία Βασιλική Καρακώστα, να μας δώσει αυτή τη συνέντευξη. Ο λόγος είναι αφενός για την εκπληκτική της φωνή, αφετέρου διότι μας αρέσουν τα τραγούδια της. Όχι, το λέω ότι είμαι θαυμαστής και το δηλώνω υπευθύνως. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαρίστηση δική μου πραγματικά. Και το τρίτο, και επιτρέψτε μου να πω το κυριότερο, ως παιδαγωγός, όχι αισθητικά κυρίως, ως παιδαγωγός όμως, είναι ότι όταν τραγουδάει κάνει απίστευτη χρήση της γλώσσας. Την προφέρει σωστά. Έχετε πολύ αυτό το ωραία, προσόν, όχι, είναι η αλήθεια, έχετε αυτό το προσόν, αν θέλεις να καταλάβεις ένα τραγούδι, το ακούς από τη Βασιλική Καρακώστα. Γιατί το λέμε αυτό, παιδιά? Γιατί στις μέρες μας δεν μιλάμε σωστά τα ελληνικά. Ακόμα και οι δάσκαλοι δεν τα μιλάμε σωστά. Και ξαφνικά βρίσκεται μια τραγουδίστρια η οποία μιλάει σωστά τα ελληνικά. Και όταν λέμε σωστά, τα προφέρει. Μιλάμε και για την προφορά και για τη δομή της γλώσσας. Λαθάκια κάνουμε όλοι φυσικά. Μην τα μετράτε όλοι με τη μεζούρα. Ναι, όχι με τη μεζούρα, αλλά να έχουμε αυτό το όνειρο. Ας πούμε, να επικοινωνούμε με καθαρότητα και ακρίβεια. Τώρα ξέρετε έτσι τι μου θυμήσατε? Πείτε μου. Μου θυμήσατε μια ιστορία. Μια φορά με είχε ακούσει από το Skype. Γνωρίζετε όλοι τι είναι Skype, ζούμε στην εποχή του 2016. Τα παιδιά ξέρουν καλύτερα από εμάς. Skype, παιδιά, αυτό ξέρετε. Έτσι μιλάνε μεταξύ τους, Σαββατοκύριακα. Καλά, τώρα. Πρωτοχρονιά χόρευα με δύο παιδάκια, δύο κούκλες στη γιορτή μου, Βασιλική, και είχαν πάρει το κινητό για να φωτογραφηθούμε και πήγαινε το χέρι τους σαν σύμφωνας, δηλαδή ήταν απίστευτα. Εν πάση περιπτώσει. Ήμουνα λοιπόν στο Skype και μιλούσα με μια φίλη μου στη Γαλλία. Και ξαφνικά περνάει ένας άνθρωπος, λέω τι είναι αυτό? Α, λέει, είναι ένας εξαιρετικός μουσικός. Εξαιρετικός μουσικός και είναι Αφρικανός. Ζει στη Γαλλία χρόνια. Μουσά Χεμά. Ζει στη Γαλλία χρόνια και παίζει μπαλαφόν. Ένα όργανο που είναι σαν το ξυλόφωνο. Και φτιάχνεται από ξύλο μπανάνας. Έτσι. Μάλιστα. Και μιλάμε. Όταν λέμε ξύλο μπανάνας για τα παιδάκια, δεν λέμε το φρούτο, τον καρπό του, μιλάμε για τον κορμό. Για τον κορμό, ναι. Μην πάτε τις μπανάνες και τις κοπανάτε. Λοιπόν, και μιλώντας, αυτός δεν ήξερε καλά αγγλικά. Και εμένα τα αγγλικά μου είναι για ανέκδοτο. Οπότε λέει, όταν θα έρθω με τα λίγα και με τη βοήθεια, όταν θα έρθω στην Ελλάδα, θα έρθω να σε συναντήσω. Όντως, παιδιά, ήρθε στην Ελλάδα μαζί με τον Μπαλαφόν και συναντηθήκαμε. Εγώ του τραγουδούσα και αυτός τραγουδούσε τραγούδια από την πατρίδα του και εγώ τραγούδια από τη δικιά μου πατρίδα και έτσι τα βρίσκαμε μέσω του συναισθήματος της μουσικής. Έτσι. Και έχουμε και κάτι κοινό, την πεντατονία στις νότες. Μάλιστα. Εν πάση περιπτώσει, κάποια στιγμή γεννάει και μου λέει με τα σπαστά αγγλικά, Βασιλική, θέλω να μάθω να μιλάω ελληνικά. Οπότε εγώ λέω, τι είναι? Και το ρωτάω, λέω, γιατί θέλεις να μάθεις? Γιατί μ' αρέσει, λέει, πώς τα ακούω από σένα. Και αυτό βρήκα τρομερό, ας πούμε, πολύ εμπνευστικό. Και αυτή την ιστορία μου θυμήσατε. Ωραία, ωραία. Οπότε μην ξεχνάμε ότι πέρα από τη σωστή άρθρωση, η γλώσσα μας έχει και μια ομορφιά, όπως όλες οι γλώσσες έχουν, παιδιά, και είναι λόγος απόλαυσης το να ακούς ωραία τη γλώσσα μιλημένη. Θα τελειώσουμε εδώ. Ναι, μου επιτρέπετε να δώσω ένα έτσι σαν βεβαίως, να το συζητάμε. Να προσπαθούμε την ώρα που διαβάζουμε ένα κείμενο, απλά να τονίζουμε τις λέξεις. Σαν νότα. Και αυτό. Παιδί. Δηλαδή, απλά αυτό, να τονίζουμε τις λέξεις. Όχι υπερβολικά. Όχι δραματικά πολύ. Αλλά αυτό παρατήρησα εγώ, αν θέλετε, στο σήμερα. Ναι. Εντάξει, με τα παιδιά τα συγκεκριμένα. Ότι παραμελούμε λίγο τον τονισμό.
Αυτό παρατήρησα. Ίσως βοηθήσει. Όχι, ευχαριστούμε. Είναι μια μεγάλη συζήτηση ο επιτονισμός των λέξεων, η χρωματική απόδοση της έκφρασης και όλα αυτά. Εντάξει, ξεκινήσουμε από τον τόνο, που είναι το πιο απλό. Πάνε μαζί όταν στην εκπαίδευση. Όχι, σας ναι, λέω λοιπόν καταλαβαίνω, εσάς τώρα το έργο σας είναι πολύ δύσκολο. Όχι, το καλό είναι που μας ακούνε, που το συζητούμε γιατί αυτό. Όλα μαζί, καμιά φορά βραχικυκλώνουμε. Για να γίνει το ένα πρέπει ταυτοχρόνως να γίνεται και το άλλο. Είναι το όχημά του, αυτό εννοούσα. Έχετε δίκιο βέβαια. Ας μην βιαζόμαστε να πούμε αυτό που θέλουμε. Ας το σκεφτούμε, να το πούμε καθαρά, να είμαστε σίγουροι θέλουμε να πούμε και θα βγει σωστά. Ναι. Θα ξεκινήσουμε από αυτό. Ναι. Όπως έτσι τραγουδάτε. Ναι. Έτσι τραγουδάτε, δεν σκέφτεστε τι εννοεί εδώ. Ναι. Χωρίς να θέλω να σας προκαταλάβω. Όχι, το διαβάζω, το καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω αυτό που θέλω να πω. Το διαβάζω και μετά γίνεται δεύτερη φύση. Εκείνη την ώρα που ερμηνεύεις δεν μπορείς να λέει. Το διαβάζεις το κείμενο, τους τονισμούς, κατανοείς τι θες να πεις, καταλαβαίνεις και μετά αφόρμητα λειτουργεί σαν δεύτερη φύση. Οικειοποιείται πια, γίνεται δικό σας. Ναι, αυτό γίνεται δικό σου. Είμαι Ωραία. στη διάθεσή σας, τα σέβη μου, στους δασκάλους και όλους τους εκπαιδευτικούς τους εκπαιδευτικούς που δίνουν έτσι αγώνα και είναι κοντά στα παιδιά. Τους ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε και θα κλείσουμε με μια ερώτηση που η απάντηση είναι μία λέξη. Αγαπημένος ποιητής. Κωνσταντίνος Καβάφης. Λοιπόν, από το Αθηνοδρόμιο και την κυρία Βασιλική Καρακώστα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ακούσατε. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Γεια σας.